Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι μου. Σήμερα θα δούμε 4 άτομα που εξαφανίστηκαν χωρίς κάποιο ίχνος και δεν έχουν βρεθεί ακόμα. Δεν γνωρίζουμε αν είναι ζωντανοί ή όχι, γιατί όλες οι έρευνες κατέληξαν σε αδιέξοδο. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe και να πατήσετε το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο. Η Λάουρα Βόγγελ ήταν έμπειρη κατασκηνωτής και λάτρης της φύσης. Εξαφανίστηκε χωρίς ίχνος στις 21 Φεβρουαρίου 2010, ενώ κατασκήνωσε μόνη της στην περιοχή Παουέλα έξω από το Μάουι της Χαβάης. Η Λάουρα, η οποία είχε μετακομίσει πρόσφατα στο Μάουι και ήταν γνωστή για την αγάπη της για το σέρφινγκ και την πεζοπορία, είχε προγραμματίσει να περάσει τη νύχτα κάτω από τα αστέρια κοντά στο φάρο Παουέλα Πόιντ την ημέρα της εξαφάνισής της. Η Λάουρα είχε επισκεφτεί μια φίλη και ανέφερε το σχέδιό της να κατασκηνώσει για τη νύχτα. Τελευταία φορά εθεάθη να φοράει μπλε πουκάμισο και γκρι παντελόνι. Όταν η Λάουρα πέτυχε να εμφανιστεί για δουλειά το επόμενο πρωί, η οικογένειά της ανησύχησε και επικοινώνησε με το αστυνομικό τμήμα του Μάουι. Παρά τις προσπάθειές τους, η αστυνομία τους συμβούλεψε να περιμένουν 24 ώρες πριν υποβάλουν δήλωση εξαφάνισης. Αποφασισμένοι να τη βρουν, οι φίλοι της Λάουρα άρχισαν να ψάχνουν ήδη την περιοχή. Η αναζήτησή τους οδήγησε στο φορτηγό της Λάουρα, εγκαταλελειμμένο σε μια χορταριασμένη περιοχή έξω από το κεντρικό δρόμο. Η πλαϊνή πόρτα του βαν ήταν ανοιχτή και τα κλειδιά της είχαν μείνει στη μίζα. Ωστόσο, το κινητό της τηλέφωνο έλειπε από το αυτοκίνητο, αν και ο φορητός υπολογιστής της βρέθηκε στο πίσω κάθισμα. Το βαν ήταν σταθμευμένο κοντά σε ένα προσωρινό καταβλισμό όπου άστιχοι ζούσαν έξω τα αυτοκίνητά τους. Η αστυνομία του Μάουι ξεκίνησε αμέσως έρευνα για την εξαφάνιση της Λάουρα. Έψαξαν εκτενώς την περιοχή, αλλά δεν βρήκαν κανένα σημάδι της. Πήραν επίσης συνέντευξη από όλους στην περιοχή, αλλά κανείς δεν θυμόταν να είχε δει τη Λάουρα εκείνο το βράδυ. 2 ημέρες μετά την έβρεση του βαν, μια έρευνα ανακάλυψε το κινητό τηλέφωνο της Λάουρας κοντά, σπασμένο σε κομμάτια. Τα τηλεφωνικά αρχεία έδειξαν ότι αφού η Λάουρα έστειλε ένα μήνυμα κειμένο στη φίλη της σχετικά με την τοποθεσία του κάμπινγκ της, το τηλέφωνο της έκανε αρκετές κλήσεις σε έναν αριθμό με το οποίο δεν είχε επικοινωνήσει ποτέ πριν. Αυτός ο αριθμός ανήκε σε έναν άστεγο άντρα που ζούσε στην περιοχή. Παρά την άρνησή του ότι εμπλέκεται και τα ασαφή αποτελέσματα του πολυγράφου αλήθειας, οι αρχές τον θεώρησαν πρόσωπο ενδιαφέροντος για την υπόθεση. Η οικογένεια και οι φίλοι της Λάουρα προβληματίστηκαν με την εξαφάνιση. Την περιέγραψαν ως υπεύθυνη και έμπειρη πεζοπόρο που δεν έπαιρνε περιττά ρίσκα, ειδικά με σαγιονάρες σαν παπούτσια. Ανησυχούσαν επίσης για το προσωρινό καταβλισμό κοντά στο σημείο που βρέθηκε το βαν της, σημειώνοντας τη φήμη της περιοχής για ναρκωτικά και εγκληματικότητα. Τις εβδομάδες που ακολούθησαν μετά την εξαφάνισή της, η οικογένεια της Λάουρα συνέχισε να ψάχνει για απαντήσεις. Προσέλαβαν ιδιωτικές ομάδες αναζήτησης και συνεργάστηκαν με την αστυνομία για να συλλέξουν οποιαδήποτε πληροφορία που θα μπορούσε να οδηγήσει στον εντοπισμό της. Παρά τις προσπάθειές τους, η υπόθεση της Λάουρας παρέμεινε άλυτη. Με την πάροδο του χρόνου προέκυψαν 2 θεωρίες σχετικά με το τι συνέβη στη Λάουρα. Η πρώτη θεωρία πρότεινε ότι η Λάουρα είχε πέσει τυχαία από ένα από τους βράχους της περιοχής ενώ έκανε πεζοπορία. Το τραχύ έδαφος και η επιλογή των υποδημάτων της θα μπορούσε να είχε συμβάλει σε ένα τέτοιο ατύχημα. Ωστόσο, η οικογένειά της πίστευε ότι αυτή η θεωρία ήταν απίθανη, δεδομένης της εμπειρίας της Λάουρας και την επιφυλακτικότητά της. Η δεύτερη θεωρία που η οικογένεια της Λάουρας βρήκε πιο εύλογη ήταν ότι πρόκειται για εγκληματική πράξη. Πίστευαν ότι τα τηλεφωνήματα που έγιναν από το τηλέφωνό της μετά την εξαφάνισή της, μαζί με τις ύποπτες συνθήκες γύρω από το βαν της, τους οδήγησαν σε αυτό το συμπέρασμα. Αμφισβήτησαν επίσης την πληρότητα της αστυνομικής έρευνας, ιδιαίτερα όσον αφορά το άντρα και το καταβλισμό κοντά στο σημείο που βρέθηκε το βαν της Λάουρας. Παρά την έλλειψη χειροπιαστών στοιχείων, η οικογένεια της Λάουρας παρέμεινε αισιόδοξη ότι μια μέρα θα έβρισκαν απαντήσεις. Συνέχισαν την έρευνα σχετικά με την υπόθεσή της, ελπίζοντας ότι κάποιος με πληροφορίες θα παρουσιάζονταν για αυτούς. Η αναζήτηση για τη Λάουρα δεν είχε τελειώσει και ήταν αποφασισμένοι να μάθουν την αλήθεια για το τι της συνέβη.
Η Κριστίνα Καλέκα, μια 20χρονη νεαρή γυναίκα γεμάτη ζωή και όνειρα, ξεκίνησε ένα ταξίδι κάμπιν με τη ξαδέρφη της Faith και τους δύο φίλους, τον Έντι και τον Τζο, τον Αύγουστο του 2007. Επέλεξαν το Rainbow Falls Provincial Park του Οντάριο στο Καναδά ως προορισμό τους, πρόθυμοι να απολαύσουν την υπέροχη ύπαιθρο και την παρέα ο ένας του άλλου. Η Κριστίνα περιγράφεται ως δραστήρια και εργατική. Είχε όνειρα για ιεραποστολικό έργο και διδασκαλία. Η ομάδα έφτασε στο πάρκο ένα ηλιόλουστο απόγευμα και κατασκήνωσαν κοντά στη λίμνη White Sand. Ο ενθουσιασμός γέμισε τον αέρα καθώς ξεπακετάρουν τον εξοπλισμό τους και προετοιμάζονται για ένα Σαββατοκύριακο περιπέτειας. Δεν ήξεραν ότι αυτή η εκδρομή τους θα έπαιρνε μια σκοτεινή τροπή, αλλάζοντας για πάντα την πορεία της ζωής τους. Καθώς έπεφτε το βράδυ, η Κριστίνα και η παρέα της συγκεντρώθηκαν γύρω από μια φωτιά, μοιράζοντας ιστορίες και γέλια αργά τη νύχτα. Ωστόσο, καθώς η νύχτα περνούσε, η ομάδα αποφάσισε να αποσυρθεί στις σκηνές τους για μια σύντομη ανάπαυση. Ωστόσο, ξύπνησαν από το απολό φως της αυγής, συνειδητοποιώντας ότι είχαν κοιμηθεί απτόητοι όλο το βράδυ. Η Κριστίνα και ο Έντι άρπαξαν την ευκαιρία για να πάνε για ένα πρωινό τζόκινγκ, πρόθυμοι να εξερευνήσουν τη φυσική ομορφιά γύρω τους. Ξεκίνησαν μαζί αναπνέοντας καθαρό πρωινό αέρα. Καθώς διέσχιζαν το πάρκο, η Κριστίνα και ο Έντι πήραν την απόφαση να χωρίσουν, επιλέγοντας ο καθένας ένα διαφορετικό μονοπάτι για εξερεύνηση. Ήταν μια επιλογή που έγινε από περιέργεια και επιθυμία να εξερευνήσουν το δάσος. Ωστόσο, όπως το ήθελε η μοίρα, ο χωρισμός τους θα σηματοδοτούσε την αρχή μιας οδυνηρής δοκιμασίας. Όταν ο Έντι επέστρεψε στο κάμπινγκ, η Κριστίνα δεν βρισκόταν πουθενά. Επικράτησε πανικός καθώς συνειδητοποίησαν ότι η φίλη τους είχε εξαφανιστεί χωρίς ίχνος. Οι φίλοι της έψαχναν απεγνωσμένα για οποιοδήποτε σημάδι της στο πάρκο και φωνάζοντας το όνομά της στην απέραντη έκταση της άγριας φύσης. Οι ώρες περνούσαν, κάθε στιγμή φαινόταν σαν αιωνιότητα, καθώς πάλευαν με τη τρομακτική πιθανότητα να μην την ξαναδούν ποτέ. Τελικά, μην μπορώντας να βρουν την Κριστίνα μόνοι τους, πήραν την απόφαση να ειδοποιήσουν την αστυνομία. Ήταν μια στιγμή γεμάτη αβεβαιότητα και φόβο, καθώς αντιμετωπίζουν τη τρομακτική πραγματικότητα της εξαφάνισης ενός αγαπημένου προσώπου. Η αστυνομία του Οντάριο ανέβαλε δράση, κινητοποιώντας μια τεράστια προσπάθεια αναζήτησης για τον εντοπισμό της Κριστίνας. Ελικόπτερα πάνω από το κεφάλι τους, μονάδες άρρωσαν το δάσος και εξειδικευμένες ομάδες χτένιζαν κάθε ίντσα του πάρκου. Παρά τις καλύτερες προσπάθειές τους, η Κριστίνα παρέμεινε άφαντη. Φίλοι και οικογένεια έριξαν την καρδιά και την ψυχή τους στην αναζήτηση, αποφασισμένοι να ψάξουν κάθε πέτρα για απαντήσεις. Ωστόσο, καθώς ο χρόνος περνούσε και οι μέρες μετατράπηκαν σε χρόνια, οι ελπίδες τους άρχισαν να ξεθοριάζουν. Παρά το πέρασμα του χρόνου, η εξαφάνιση της Κριστίνας παραμένει ένα οδυνηρό και άλυτο κεφάλαιο στη ζωή όλων όσων τη γνώριζαν. Η αναζήτηση απαντήσεων συνεχίζεται, τροφοδοτούμενη από την αποφασιστικότητα εκείνων που αρνούνται να εγκαταλείψουν την έβρεση της αλήθειας. Το Μάιο του 1989, ο Τσάρλς Χόραθ Άλεν ξεκίνησε μια περιπέτεια στο Καναδά. Γεννημένος στο Οντάριο και μεγαλωμένος στο Ηνωμένο Βασίλειο, ο Τσάρλς ήταν ένας ελεύθερος νεαρός άντρας με όνειρα τόσο μεγάλα όσο ένας ανοιχτός δρόμος. Το σχέδιό του ήταν να ταξιδέψει από το Κεμπέκ στη Βρετανική Κολομβία για κάμπινγκ και πεζοπορία πριν γιορτάσει τα 21 γενέθλιά του στο Χονγκ Κονγκ με την αγαπημένη του μητέρα Ντενίζ, αλλά η μοίρα είχε άλλα σχέδια. Καθώς ο Τσάρλς διέσχιζε το δρόμο μέσα από τα εκτεταμένα τοπία της Βρετανικής Κολομβίας, βρέθηκε στη Κελόουνα, μια γοητευτική πόλη που βρίσκεται στα δυτικά του Καναδά. Ήταν εδώ στο κάμπινγκ της μικροσκοπικής πόλης που το ταξίδι του Τσάρλς πήρε μια σκοτεινή και μυστηριώδη στροφή. Σύμφωνα με μάρτυρες, ο Τσάρλς εθεάθη για τελευταία φορά να εξαργυρώνει μια επιταγή σε μια τοπική τράπεζα στις 26 Μαΐου 1989. Από εκεί εξαφανίστηκε αφήνοντας πίσω του ένα ίχνος αναπάντων ερωτημάτων και θρηματισμένων ελπίδων. Η Ντενίζ, χιλιάδες μίλια μακριά στην Αγγλία, βυθίστηκε σε έναν εφιάλτη αβεβαιότητας, απελπισμένη για οποιοδήποτε σημάδι του αγνοούμενου γιού της, χωρίς βοήθεια από τις τοπικές αρχές.
Η Ντενίς ξεκίνησε ένα δικό της ταξίδι. Ταξίδεψε από την Αγγλία στο Καναδά πολλές φορές, αποφασισμένη να ανακαλύψει την αλήθεια πίσω από την εξαφάνιση του γιού της. Οπλισμένη με φυλάδια, γέμισε την πόλη της Κελόουνα με την εικόνα του Τσάρλς, ελπίζοντας ότι κάποιος κάπου θα έδινε πληροφορίες. Αλλά ο δρόμος προς τις απαντήσεις ήταν γεμάτος εμπόδια. Παρά τις ακούραστες προσπάθειες της Ντενίς, η αλήθεια παρέμεινε άπιαστη. Τότε μια αχτίδα ελπίδας εμφανίστηκε με τη μορφή ενός μυστηριώδους σημειώματος που παραδόθηκε στο δωμάτιο του μοτέλ της. Το σημείωμα υπενισόταν το θάνατο του Τσάρλς, ισχυριζόμενο ότι είχε ξυλοκοπηθεί μέχρι θανάτου και το σώμα του είχε πεταχτεί σε μια κοντινή λίμνη. Η αποκάλυψη προκάλεσε σοκ στον ήδη διαλυμένο κόσμο της Ντενίς. Παίρνοντας μια ανανεωμένη αποφασιστικότητα να βρει το γιο της με κάθε κόστος, δίτες στάλθηκαν για να ψάξουν τη λίμνη, αλλά οι προσπάθειές τους δεν απέδωσαν αποτελέσματα. Το πτώμα που ανέσυραν δεν ήταν του Τσάρλς, αφήνοντας την Ντενίς με περισσότερες ερωτήσεις παρά απαντήσεις. Απογοητευμένη και συντετριμμένη αρνήθηκε να εγκαταλείψει κάθε χρόνο την ελπίδα. Η Ντενίς επέστρεψε στη Κελόουνα και η αδιάκοπη αναζήτηση της αλήθειας τράβηξε την προσοχή της Locate International, μια διεθνής υπηρεσία αγνοούμενων αφιερωμένη στην επίλυση άλλων υποθέσεων. Με τη βοήθειά τους η αναζήτηση της Ντενίς για το γιο της απέκτησε νέα δυναμική. Η Locate International συνεργάστηκε με το Πανεπιστήμιο Leeds Beckett για να ξεκινήσει την έρευνα για την εξαφάνιση του Charles και την αποκάλυψη τυχόν στοιχείων που μπορεί να έχουν παραληφθεί. Καθώς η έρευνα ξεδιπλωνόταν, νέες λεπτομέρειες έριχναν φως στα γεγονότα που οδήγησαν στην εξαφάνιση του Charles. Μάρτυρες εμφανίστηκαν εξιστορώντας τις αλληλεπιδράσεις τους με τον Charles τις ημέρες πριν από την εξαφάνισή του. Κάθε πληροφορία έφερνε την Ντενίς ένα βήμα πιο κοντά στην αλήθεια, τροφοδοτώντας την αποφασιστικότητά της να βρει το γιο της, αλλά ο δρόμος μπροστά της ήταν ακόμα μακρύς και αβέβαιος. Παρά τις προσπάθειες εντοπισμού της Locate International και της ηγεσίας του Πανεπιστήμιου Beckett, η μοίρα του Charles παρέμενε άγνωστη. Η Ντενίς αρνήθηκε να εγκαταλείψει την ελπίδα, προσκολλημένη στην πεποίθηση ότι μια μέρα θα έβρισκε τις απαντήσεις που τόσο απεγνωσμένα έψαχνε. Τον Αύγουστο του 2020, σύμφωνα με τον νόμο περί τεκμηρίου θανάτου 2013, ο Charles κηρύχθηκε επίσημα νεκρός. Μετά από μια ακρόαση στο ανώτατο δικαστήριο, ήταν μια γλυκόπικρη στιγμή για την Ντενίς, φέρνοντας μια αίσθηση κλεισίματος, ενώ αναζωπήρωσε την αποφασιστικότητά της να βρει τα λείψανα του γιού της και να τον φέρει στο σπίτι. Με την υποστήριξη του Locate International και του Πανεπιστημίου Beckett, η Ντενίς συνεχίζει την αναζήτηση. Ξέρει ότι ο δρόμος μπροστά της θα είναι δύσκολος, αλλά αρνείται να εγκαταλείψει την ελπίδα. Ο Ρέιμοντ Σάλμαν, ένας 65χρονος κάτοικος του Βανκούβερ, ξεκίνησε στις 28 Μαΐου 2013 για μια περιπέτεια κάμπινγκ στη λίμνη Χάρισον, αφήνοντας πίσω τη φασαρία της ζωής στην πόλη. Με το αξιόπιστο φορτηγό του και το τροχόσπιτό του στη ρημούλκηση, ξεκίνησε το ταξίδι προς τις σήμερες όχθες της λίμνης, ανυπόμονος για μια ανάπαυση από τις απαιτήσεις της καθημερινής ζωής. Βρισκόμενη εντός της Βρετανικής Κολομβίας, η λίμνη Χάρισον προσέφερε στο Σάλμαν ένα καταφύγιο μοναξιάς και φυσικής ομορφιάς. Το ταξίδι στο κάμπινγκ που επέλεξε ήταν μια περιπέτεια από μόνο του, περιηγούμενο σε ελικοειδείς δασικούς δρόμους που ελίσσονταν μέσα από πυκνά δάση και απόκρημνες προεξοχές. Φτάνοντας στο προορισμό του στο βόρειο άκρο της λίμνης, απέπνεε μια φιλόξενη άβρα που του έγνεψε να αγκαλιάσει τη γαλήνη της άγριας φύσης, περιτριγυρισμένη από πανύψηλα δέντρα και την καταπραϊντική νηνεμία των κυμάτων. Ένιωσε μια αίσθηση ειρήνης να τον κατακλείζει καθώς εγκαταστάθηκε στη προσωρινή κατοικία του για μέρες. Ο Σάλμαν βυθίστηκε στις απλές απολαύσεις της υπαίθριας ζωής, ψαρεύοντας στα κρυστάλλινα νερά της λίμνης και εξερευνώντας την αδάμαστη ομορφιά του γύρω τοπίου. Τα δύο αγαπημένα του σκυλιά, οι πιστοί σύντροφοί του στις υπαίθριες περιπέτειές του, τον συνόδευαν και τα χαρούμενα γαβγίσματά τους αντιχούσαν μέσα από την ερημιά. Ωστόσο, η ιδηλιακή ηρεμία του Σάλμαν πήρε μια απειλητική στροφή στις 9 Ιουνίου, όταν η βασιλική χωροφυλακή έλαβε αναφορές για πυροβολισμούς κοντά στον κάμπινγκ του.
Η ηρεμία του δάσου καταστράφηκε από τον ενοχλητικό ήχο των πυροβολισμών που έστελναν κύματα ανησυχίας. Ανήσυχοι άλλοι κατασκηνωτές ειδοποίησαν τις αρχές, προκαλώντας άμεση αντίδραση από τις αρχές. Καθώς οι αξιωματικοί της βασιλικής χωροφυλακής κατέβηκαν στη σκηνή να ερευνήσουν, ήρθαν αντιμέτωποι με μια απόκοσμη σιωπή. Κατά την άφιξή τους, οι αξιωματικοί ανακάλυψαν το κάμπινγκ του Σάλμαν εγκαταλελειμμένο με τα 2 πιστά σκυλιά του να μένουν πίσω χωρίς κανένα σημάδι του ιδιοκτήτη τους. Το μυστήριο βάθινε καθώς οι ερευνητές χτένισαν την περιοχή για στοιχεία, αναζητώντας οποιοδήποτε ίχνος του αγνοούμενου κατασκηνωτή. Οι μέρες μετατράπηκαν σε μια αμήλικτη προσπάθεια αναζήτησης, με ομάδες έρευνας και διάσωσης να καθαρίζουν το τραχή έδαφος γύρω από τη λίμνη Χάρισον. Σε μια απελπισμένη προσπάθεια να εντοπίσουν τον Σάλμαν, η ταραγμένη σύζυγός του Ντανιέλα περίμενε με αγωνία νέα για το πού βρίσκεται ο σύζυγός της. Καθώς η έρευνα εντυνόταν, τα υπάρχοντά του βρέθηκαν διάσπαρτα κατά μήκος μιας απομονωμένης παραλίας. Ένα στοιχειωμένο παράδειγμα των γεγονότων που εκτιλήθηκαν εκείνη τη μοιραία ημέρα, η αστυνομία θεώρησε ότι ο Σάλμαν μπορεί να βρέθηκε σε κατάσταση ιατρικής δυσφορίας, καταφεύγοντας σε πυροβολισμούς σε μια απελπισμένη έκκληση για βοήθεια. Παρά τις προσπάθειές του, φαίνεται να προσπάθησε να κολυμπήσει πίσω στο κάμπινγκ του μόνο για να υποκύψει στα νελαίητα νερά της λίμνης Χάρισον. Η επακόλουθη έρευνα στο νερό αποδείχτηκε επίπονη, καθώς οι ομάδες αναζήτησης περιηγήθηκαν στα ύπουλα βάθη της λίμνης αναζητώντας τα λείψανα του Σάλμαν. Τα θολά νερά απέκρυψαν την αλήθεια, ματαιώνοντας όλες τις προσπάθειες ανάκαμψης και αφήνοντας τις αρχές να παλεύουν με το ένιγμα της εξαφάνισης του Σάλμαν. Καθώς περνούσε ο καιρός, η ελπίδα εξασθένησε χωρίς κάποιο στοιχείο. Παρά τις εξαντλητικές προσπάθειες των ομάδων έρευνας, η άγρια φύση κράτησε γερά τα μυστικά της, αφήνοντας τους αγαπημένους του Σάλμαν να παλεύουν με την αγωνιώδη αβεβαιότητα της μοίρας του. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Εσείς τι πιστεύετε ότι συνέβη σε αυτούς τους ανθρώπους? Κάποιο ατύχημα? Αλλά γιατί δεν βρέθηκαν τα σώματά τους? Κάποιος τους σκότωσε και εξαφάνισε τα στοιχεία? Πείτε μας κάτω στα σχόλια. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe και να πατήσετε το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο, και θα τα πούμε την επόμενη φορά.